Σημερινό το Πόσιμο, η Μάνη. Μια τεράστια πέτρα ο τόπος. Από την κορυφογραμμή του Ταϊγέτου ως το ακρότατο σημείο της υπηρωτικής Ελλάδας, το Τέναρο. Τραχή, άνυδρο, αυτιασίδωτο το μέρος. Και οι άνθρωποι ίδιοι με αυτή την ανυπότακτη ομορφιά. Γράφει ο Κωστής Παλαμάς. Να και οι μανιάτες. Και είναι όπως είναι η βράχη τους. Και σουβλεροί και ολόρθοι. Και ολόγυμνοι και απάτηδοι και ξεμοναχιασμένοι. Στα 400 χρόνια της τουρκοκρατίας, οι προσπάθειες των Οθωμανών να υποδηλώσουν τη Μάνη στάθηκαν μάταιες. Διόλου τυχαίο πως κάθε φορά που σχεδιάζονταν απελευθερωτικές κινήσεις, τα μάτια όλων στρέφονταν προς τα εκεί. Ως και ο Ρήγας Φεραίος έβλεπε πως ο ξεσηκωμός του γένους έπρεπε να ξεκινήσει από τη σκληροτράχηλη γη της Μάνης. Έγραφε στον Θούριο. Μανιάτες και σουλιώτες, λιοντάρια ξακουστά, ως πότε στες σπηλιές σας κοιμάστε σφαλιστά. Στον τόπο μου όλα μου κάνουν εντύπωση, αλλά αυτό που μου κάνει περισσότερη εντύπωση είναι ότι στήσανε μια τόσο μεγάλη επανάσταση μέσα σε ένα τόσο μικρό χρονικό διάστημα. Εγώ ξεχωρίζω την γενναιότητα των ηρώων, τις προσπάθειές τους και γενικά όσα κατάφεραν. Η ιστορία της Μάνης δεν είναι το 1821. Η 17η Μαρτίου που ξεκίνησε εδώ στην Αρόπολη η έναρξη της Επανάστασης είναι το αποκορύφωμα της ιστορίας της Μάνης. Η Μάνη έχει ιστορία 370 χρόνια πίσω, ξεκινάει μετά την άλωση της πόλης, έχει πολλούς αιματηρούς αγώνες. Μπορώ να σας πω ειδικότερα μετά τα ορλοφικά, όταν μιλάγαμε για Ελλάδα, ήταν ίσον Μάνη. Οι Ευρωπαίοι θεωρούσαν τους Μανιάτες τους αυριανούς ελευθερωτές των υπόδουλων Ελλήνων. Στην Ανδρία, στη Φιλοπατρία, αλλά και στην πολεμική αρετή τους επένδυσαν οι φιλικοί. Γι' αυτό και επέλεξαν τη Μάνη ως ορμητήριο για την εθνεγερσία. Είχαν έρθει οι φιλικοί, είχε έρθει ο Χριστόφορος Περεβός, ο οποίος ουσιαστικά αυτός τους έφερε σε ομόνια και σύμπνοια, γιατί υπήρχαν πολύ μεγάλες αντιθέσεις. Η κίνηση του Περεβού να συμφιλιώσει τις πιο ισχυρές, αλλά ευρισκόμενες σε έρηδα μεταξύ τους οικογένειες της Μάνης, έπαιξε καθοριστικό ρόλο για τον αγώνα. Με τη συνδρομή του υπογράφηκε το πατριωτικό σύμφωνο στις Κιτριές μεταξύ των Μαυρομιχαλαίων, των Τρουπάκηδων και των Γρηγοράκηδων. Ήταν το μεγαλύτερο κατόρθωμα αυτό που είχε γίνει από το 1819, γιατί αυτοί μέχρι τότε οι Μπέιδες μάλλον μεταξύ τους. Ήταν ο θάνατός σου η ζωή μου, ποιος θα φύγει από Μπέις για να γίνει ο άλλος. Γιατί ήταν μεγάλα τα οικονομικά συμφέροντα και οι επιρροές που είχαν. Άλλοι Μπέιδες ήταν γαλλόφιλοι, άλλοι ήταν ρωσόφιλοι. Δεν υπήρχε καν εθνική συνείδηση. Ο Περεβός προσπάθησε να ενεργοποιήσει ακριβώς αυτήν την εθνική συνείδηση, το να είσαι Έλληνας. Λέει τι σημαίνει Έλληνας. Λέει αυτοί που διακατέχονται, αυτοί που έχουν μέσα τους αυτά τα 4 συστατικά. Το όμαιμον, το ομόθρησκον, το ομόγλωσσον και το ομότροπον. Μπροστά στον κοινό εχθρό λοιπόν, έβαλαν κάτω το εγώ τους. Τα θεμέλια της Επανάστασης είχαν μπει. Παραμονές της κήρυξης της Επανάστασης του 1821, ο γενναίος Κολοκοτρώνης, γιος του Θεόδωρου, γράφει. Αναπτυσσομένης της ιδέας περί της Επαναστάσεως, ο σπινθήρ της ελευθερίας ίναπτε τον ενθουσιασμό των Ελλήνων. Ήτινες διεννοούντο περί της ενάρξεως του πολέμου. Όθεν την 17η Μαρτίου 1821, οι πρόκριτοι της Μάνης συνεννοήθησαν να λάβωση τα όπλα κατά των Τουρκών. Ο Πετρόβεης, επειδή ήταν η έδρα του Μπεϊλικιού, ήταν στις Κιτριές, έπρεπε να κινείται με μεγάλη μυστικότητα. Οπότε όποια επικοινωνία γινόταν πολύ αυστηρά και με κωδικοποιημένα μηνύματα, γιατί δεν ήθελε να προδώσουν την ημέρα της έναρξης στους Τούρκους. Και από την άλλη ήθελε να εξασφαλίσει και την απελευθέρωση των παιδιών του από την Τρίπολη, γιατί ήταν όμηροι,
οπότε να μην είχε δυσάρεστα συνέπειες. Στις 17 Μαρτίου του 1821 γίνεται στην Τσίμοβα, όπως λεγόταν τότε η Αρεόπολη, η σύναξη των προκρίτων της Μάνης και όλων των ένοπλων μανιατών υπό τον Πετρόμπεϊ. Στείνεται το λάβαρο του αγώνα μπροστά στον Ιερό Ναό των Παμέγιστων Ταξιαρχών. Ακολουθεί η ορκομοσία. Όσοι θέμε να πολεμήσουμε στο όνομα του Θεού μέχρι ως χάτων και της πατρίδας, να έρθουμε, να ορκιστούμε και να παλαμίσουμε εκτός το Ευαγγέλιο και να πούμε ορκίζομαι. Ορκίζομαι το Θεό και στην πατρίδα. Ορκίζομαι να πολεμήσω ως την ελευθερία. Ορκίζομαι ή να μείνω την πατρίδα και μόνος και μετά πάντων και ιερά τα πάτρια να τιμήσω. Ορκιζόμαστε ή να μην κατεσχύνομαι νόπλα τα ιερά, ούτε καταλήψω με τον παραστάτη, ότου αν στοιχίσομαι. Εδώ λοιπόν στις 17, εφόσον λειτουργήθηκαν οι πρόκριτοι της Τσίμοβας, έγινε η ορκομοσία. Έγινε η ορκομοσία εδώ μπροστά στην πλατεία, στη θέση Κοτρώνη. Τα όπλα τα ευλόγησε ένας αρχιμανδρίτης, ο Παπά Φλουτσάκος, από το Πουσκούνι, ένα χωριό πάνω από την Αρεόπολη. Είμαστε στον Ιερό Ναό Παμεγίστων Ταξιαρχών της Αρεόπολης, ένας ιερός χώρος ο οποίος ουσιαστικά έχει κτιστεί από την οικογένεια Μαυρομιχάλη. Ο θεμέλιος λίθος πρέπει να έπεσε γύρω στα 1780 και τα θυρανίξια, με βάση την επιγραφή που υπάρχει στην είσοδο μαζί με το οικόσιμο των Μαυρομιχαλαίων, είναι τον Οκτώβριο του 1798. Ο ναός των Ταξιαρχών αποτελεί σημαντικό τοπόσιμο για όλη τη Μάνη. Οι πρόκριτοι και οι οπλαρχηγοί από τη Μέσα Μάνη και από τα χωριά τα γύρω και από το Ήτυλο ορκίστηκαν μπροστά στην εικόνα των Ταξιαρχών. Είναι η σύναξη των Αγγέλων αυτή. Είναι αυτή η οποία φυλάσσεται, είναι παλιά και κάθε χρόνο στην αναπαράσταση τη βγάζουμε και ορκίζονται σε αυτή οι αναβιωτές. Για τα 200 χρόνια από το ξέσπασμα της Επανάστασης, ο γλύπτης Πέτρος Γεωργαρίου αναπαρέστησε την ορκομοσία της 17ης Μαρτίου του 1821. Ποια μηνύματα στέλνει με το έργο του στους σύγχρονους μανιάτες? Κοιτάξτε, η επαρχία έχει ακόμα στοιχεία πατριωτισμού. Δεν έχει εκφυλιστεί όπως η πόλη που χάνεται. Εμείς τους διευκολύνουμε τώρα με αυτό το έργο τους νέους να προσεγγίζουν την ιστορία, να μπαίνουν μέσα, να βρουν τους προγόνους, ποιοι ήταν, από πού ερχόμαστε. Μπορεί να βγάλει τον εαυτό του μέσα από αυτό, να πει να εμείς τι είμαστε. Και να νιώσει και μια περηφάνεια. Αυτοί λίγο πολύ οι νέοι εδώ του τόπου, και οι παλιοί βέβαια, είναι ακόμα κοντά στην παράδοση. Μεγαλώνουν μέσα από αυτόν τον ηρωισμό, με τις αναφράσεις στους προγόνους. Υπάρχει ένα καθημερινό γαλούγισμα. Τα βιβλία της ιστορίας δεν περιλαμβάνουν όλους τους πρωταγωνιστές της μανιάτικης εξέγερσης. Υπάρχουν πολλοί άγνωστοι και αφανείς για την υπόλοιπη Ελλάδα ήρωες.
Ερχόμαστε να βρούμε λοιπόν σημαντικές φυσιογνωμίες, όπως ήταν ο Πικουλάκης. Ήταν πρόκριτος της Αρεόπολης, όπως ήταν κάποια από τις παλιές οικογένειες της Αρεόπολης, όπως είναι η οικογένεια Αλέπη και Στεφανοπουλέη και κομνηνή του Ιτήλου. Είναι ο Ηλίας Σελαχωτίνος και πιο πολύ τον ξεχωρίζω επειδή κατάγεται από το χωριό μου το Ιτήλο και ξέρω πως έχει πάρει μέρος σε μεγάλες μάχες και έχει βρεθεί ανάμεσα σε οπλαρχηγούς, γενναίους και γνωστούς. Αυτή που είναι μια σημαντική φυσιογνωμία πέρα από τους Μαυρομιχαλαίους είναι η προσωπικότητα του Ηλία Τσαλαφαντίνου. Μια προσωπικότητα ιστορική, αφού το λέω και να τριχιάζω, είναι ένας άνθρωπος ο οποίος, αν δεις και τη μορφή του, είναι ασκητική καθαρά. Μένα μου θύμισε το Μέγα Βασίλειο. Είναι ένας άνθρωπος ο οποίος ήταν πολύ κοντινός με τους Μαυρομιχαλαίους, τον είχαν διοικητή των στρατευμάτων τους και πολέμησε σε όλες τις μάχες στην Ελλάδα. Και δεν δέχτηκε να πάρει καμία οικονομική αποζημίωση. Πέθανε μεγάλος σε ηλικία στην Αθήνα χωρίς να πάρει καμία οικονομική αποζημίωση. Ένας αθόρυβος άνθρωπος. Πρώτη κίνηση των Μανιατών, η απόφαση να απελευθερώσουν την Καλαμάτα. Γράφει ο γενναίος Κολοκοτρώνης στα ελληνικά υπομνήματα. Κατά δε την 23η Μαρτίου, οι Μαυρομιχαλαίοι, Μούρτζινοι και λοιποί πανστρατιά εισήλθαν εις Καλάμας, ότε αμαχητή παρεδόθη ο βοεβόδας με θόλων των εκεί ευρεθέντων Τούρκων υπέρ των 150. Ως ηγεμόνας και αρχιστράτηγος, ο Πέτρος Μαυρομιχάλης, μετά την απελευθέρωση της Καλαμάτας, ιδρύει με τους προεστούς ένα διοικητικό σώμα, τη Μεσσηνιακή Γερουσία. Ήταν το πρώτο πολιτικό όργανο στην επαναστατημένη Ελλάδα. Στις 23 Μαρτίου που απελευθερώσανε την Καλαμάτα, ο Πετρόμπεης είναι εκείνος που έστειλε την πρώτη επιστολή προς τα ευρωπαϊκά έθνη. Η έκδοση της επαναστατικής προκήρυξης, η οποία απευθυνόταν στις ευρωπαϊκές αυλές, αποτέλεσε τη σημαντικότερη πολιτική πράξη της Μεσσηνιακής Γερουσίας. Ο Μαυρομιχάλης υπογράφοντας παραλείπει τον τίτλο Μπέης, στοιχείο που σηματοδοτεί τη μετάβασή του στην εποχή του αγώνα, απεκδιόμενο στην Οθωμανική εξουσία. Την προκήρυξη της Μεσσηνιακής Γερουσίας μετέφρασε ο Αδαμάντιος Κοραής και την απέστειλε στον Έντουαρντ Έβερετ, Αμερικανό πολιτικό και καθηγητή του Πανεπιστημίου Χάρβαρντ. Το όνομα του Πέτρου Μαυρομιχάλη μνημονεύεται ακόμη και σήμερα στις συνεδριάσεις της Βουλής και της Γερουσίας των ΗΠΑ, στις οποίες συντάσσεται το ετήσιο ψήφισμα για την ελληνική εθνική επέτειο της 25ης Μαρτίου. Μνήα στον Μαυρομιχάλη και στην προκήρυξη της Μεσσηνιακής Γερουσίας έκανε ο Μπαράκ Ομπάμα όταν επισκέφτηκε την Ελλάδα τον Νοέμβριο του 2016. Θα κλείσω με μια στιγμή της κοινής μας ιστορίας. Το 1821, όταν η Ελλάδα ξεκίνησε τον αγώνα για την ανεξαρτησία της, ένας Έλληνος πατριώτης έγραψε μια επιστολή στην Αμερικανική κυβέρνηση κάνοντας έκκληση για βοήθεια. Έγραψε λοιπόν, αν και μας χωρίζει μια πλατιά θάλασσα, οι αιρετές των Αμερικανών είναι ίδιες με τις δικές σας. Σας θεωρούμε φίλους, συμπατριώτες και αδελφούς. Στις αιρετές και στις αξίες που μας ενώνουν από τις δύο άκρες μιας πλατιάς θάλασσας, ήθε οι Έλληνες και οι Αμερικανοί να είναι πάντα εκεί ο ένας για τον άλλον, σαν φίλοι, σαν συμπατριώτες, σαν αδελφοί και αδελφές. Στην υγεία σας. Στην υγεία σας. Νίκη θάνατος, παιδιά! Θα ιδρυθεί Ελλάς! Νίκη θάνατος! Το σύνθημα των Μανιατών είναι νίκη ή θάνατος και όχι ελευθερία ή θάνατος. Γιατί? Οι Μανιάτες εδώ δεν έχουν άμεση επιρροή από τους Τούρκους. Δεν είναι υποταγμένοι στους Τούρκους. Δεν υπάρχει εδώ κάποιος Τούρκος εδώ μέσα. Άρα ήταν ελεύθεροι. Δεν ήξεραν δηλαδή τι σημαίνει σκλαβιά. Ο ίδιος ο Πετρόμπεης υπέγραφε σαν αρχηγός του Σπαρτιατικού στρατοπέδου. Τον 18ο αιώνα, όταν έλεγες Μάνη, Μάνη και Σπάρτη ήταν συνώνυμο. Γιατί οι Σπαρτιάτες αμέσως μετά την κατάληψη από τους Ρωμαίους κατέφυγαν εδώ, στα Μανιάτικα βουνά. Και μην ξεχνάμε ότι
15ο, 16ο, 17ο αιώνα όλοι οι μισθοφορικοί στρατοί της Ευρώπης αποτελούνταν από μανιάτη στρατιώτη. Γιατί εδώ διδάσκεται η τέχνη του πολέμου. Ήταν μισθοφόροι και πληρωμένοι στρατιώτες που πήγαιναν στις αυλές της Ευρώπης. Όταν ξεσηκώθηκαν ήταν έμπειροι, ήταν εμπειροπόλεμοι, υπήρχαν οι σχολές κλεφτών. Η τέχνη του πολέμου δεν μαθαίνονταν μόνο στο πεδίο της μάχης. Στην ευρύτερη περιοχή της Μάνης λειτουργούσε και σχολή κλεφτών, όπου παλικάρια από όλη την Ελλάδα έπαιρναν μαθήματα. Η Μάνη ήταν μια τεράστια έκταση, η οποία άρχισε από τον Ταΐγετο. Στην κορυφή του Ταΐγετου υπήρχαν αρματολίκια και κρυσφύγετα κλεφτών. Ο Παναγιώτορος Βενετσανάκης ήταν ο αρχηγός των κλεφτών της περιοχής. Ερχόντουσαν κλέφτες από όλα τα μέρη της Ελλάδος. Ποιος είχε αναλάβει την εκπαίδευσή τους? Την εκπαίδευση την αναλάμβαναν οι παλιότεροι. Δηλαδή ήταν παράδοση από την εποχή που είχε κατέβει ο Κορκόντιλος Κλαδάς, αμέσως μετά την άλωση, και επειδή είχαν την άνεση επάνω και λόγω του απρόσιτου του εδάφους, να κινούνται πιο ελεύθερα. Υπήρχαν οι σχολές κλεφτών. Είχαν την άνεση να έχουν πολεμοφόδια. Είχαν το εμπόριο. Πολύ σημαντικό. Πολεμοφόδια και λάφυρα έρχονταν κρυφά. Και εδώ στο λιμένι και στο Μαραθωνήσι. Έχει στηθεί μια πολεμική μηχανή και ήταν επανέτοιμη. Σχετικά με την αξιοσύνη των μανιατών αγωνιστών, ο Φωτάκος, υπασπιστής και γραμματέας του Θεόδωρου Κολοκοτρώνη, γράφει στα απομνημονεύματά του. Κατά την πολιορκία της Τριπολιτσάς, οι στρατευμένοι Έλληνες, πλην των μανιατών, ήταν τελείως αγίμναστοι και δεν ήξεραν να γεμίσουν ούτε τα ντουφέκια τους. Πολλοί από αυτούς έβαζαν στις κάνες των ντουφεκιών τους πρώτα το βόλι και κατόπιν τον παρούτι. Ενώ οι μανιάτες, οι οποίοι θαυμάζονταν από τους αδαείς, μπορούσαν να περάσουν το βόλι μέσα από τις πολεμίστρες των φρουρίων. Έλεγαν δε οι αδαείς συντροφοί τους: η ντουφεκιά του μανιάτη βροντά περισσότερο από κανόνι. Εμβληματικό το πόσιμο της Μάνης, ο Ανδριάντας του Πετρόμπεϊ δεσπόζει στην πλατεία Αθανάτων. Ο Πετρόμπεϊς Μαυρομιχάλης δεν είναι απλά ο σημαντικότερος ήρωας της Μάνης. Ο Πετρόμπεϊς Μαυρομιχάλης είναι για την Ελλάδα από τους σημαντικότερους ήρωες. Αν και οι στρατηγικές του ικανότητες αμφισβητήθηκαν, η αποφασιστικότητά του σε κρίσιμες στιγμές του αγώνα, όπως και η αυταπάρνηση που επέδειξε, εκτιμήθηκαν ιδιαίτερα. Η αξία της προσφοράς του γίνεται ίσως πιο εύκολα αντιληπτή, διαβάζοντας τα όσα γράφει ο Βρετανός στρατηγός και φιλέλληνας Τόμας Γκόρτον. Ο Μαυρομιχάλης ήταν προορισμένος εκφύσεως να διάγει μάλλον ζωήν αναπαύσεως εν πλούτο, παρά να λάβει μέρος εις επαναστατικήν θύελαν. Ο Πέτρος Μαυρομιχάλης. Βέβαια η οικογένεια ανδρώθηκε και δυνάμωσε το διάστημα από το 1680 και μετά, όταν η οικογένεια έκανε σχέσεις δεσμούς και στη συνέχεια γάμο με την κόρη του Μοροζίνη, του διοικητή και του στρατηγού του γνωστού της Βενετίας, και από εκεί και πέρα αναπτύχθηκε οικονομικά η οικογένεια. Η σημειολογία του οικόσιμου των Μαυρομιχαλαίων, που υπάρχει και στην είσοδο του ναού, αυτό μας δείχνει. Είναι ο δικέφαλος αετός και αριστερά-δεξιά είναι τα λιοντάρια της Βενετίας. Δηλαδή το Βυζάντιο και η Βενετία. Και τη Βενετία, ναι. Η δολοφονία του Καποδίστρια από μέλος της οικογένειας Μαυρομιχάλη τους στιγμάτισε. Η υπόλοιψή τους αποκαταστάθηκε με την έλευση του Όθωνα το 1833. Ο Πέτρος Μαυρομιχάλης αναλαμβάνει την αντιπροεδρία του νεοειδρυθέντος Συμβουλίου της Επικρατείας το 1835 κατόπιν ανάθεσης από τον βασιλιά. Η προσφορά του στο έθνος αναγνωρίζεται. Η αναγνώριση όμως συνεχίστηκε και μετά θάνατον,
αφού στην κηδεία του παρευρέθηκαν όλες οι επιφανείς προσωπικότητες της Ελλάδας. Πανηγέτη φτερούγεζου και σκεπάζες τους 6 και τους 40 ανιπιούς. Το έχεις ποτέ συλλογιστεί ότι θα αλλάξουν οι καιροί κι ότι θα μείνεις δίχως γιους κι ότι δεν θα έχεις ανιπιούς. Αχ, εσύ που κρατές τα κλείδα στα σπίτα τα χοντικά κι ζουν αγαπετανίζα στα μαυρομιχαλιάνικα. Εγώ την ιστορία του τόπου μου την έμαθα και από το σχολείο και από το σπίτι. Στο σχολείο από πολύ μικρή ηλικία, κάπου στο νηπιαγωγείο, μας μιλάγαν για τον τόπο μας. Και στο σπίτι από τις γονείς μου. Στο σχολείο πιο πολλοί οι δάσκαλοι αναφερόντουσαν σε περισσότερες λεπτομέρειες, καθώς το βιβλίο δεν αναφέρει πολλά πράγματα για την έναρξη της Επανάστασης τουλάχιστον. Και στο σπίτι ακούγαμε και άλλες ιστορίες και μπορούσαμε να καταλάβουμε ακόμα καλύτερα. Σπάνια θα συναντήσεις στο ελληνικό σχολείο να διδάσκεται η τοπική ιστορία. Δηλαδή έχουμε τόσες μορφές ηρώων που δεν τις γνωρίζουν. Δηλαδή, αν μιλήσει στα παιδιά για τον Τζολαφατίνο, τον ξέρουν μόνο τον Πετρόμπη, τον Κυριακούλη και τον Ηλία. Μέχρι εκεί. Τους υπόλοιπους δεν τους γνωρίζουν. Αυτές λοιπόν οι αναβιώσεις ξεκινήσανε με αυτό για να κάνουμε γνωστά στα παιδιά την ιστορία του τόπου. Το 2007 ανέλαβα την προετοιμασία κάθε χρόνο των παιδιών για να κάνουν την αναπαράσταση. Για πείτε μου, συμμετέχετε στα δρόμενα? Συμμετέχουμε βασικά με το σχολείο, στις εκδηλώσεις που γίνονται αυτή την περίοδο, στις παρελάσεις. Και εγώ συμμετέχω και με το σχολείο στις παρελάσεις, στα ποίηματα και πηγαίνω και σε έναν σύλλογο παραδοσιακών χωρών και χορεύουμε. Η ανάγκη αυτή για να γνωρίσουμε έφερε την έρευνα, έφερε τα τραγούδια, ποίηματα καινούρια, τρέξαμε σε πηγές, αρχίσαμε να αντλούμε σιγά σιγά καινούρια στοιχεία και να φτιάξουμε το ιστορικό πλαίσιο που έχουμε καταλήξει μετά από τόσα χρόνια. Και ακόμα συνεχίζουμε. Ένα πουλάκι επέταξε μέσα από τη Σφλάτζα και πάει κατά το Μοριά και πάει κατά τη Μάνη. Πάει να βρει τον αρχηγό, πάει να βρει τον Μπέι. Και ο Μπέι το καρτέρισε στη Τζίμοβα στην άκρη. Πουλί μου, πόθεν έρχεσαι και πού θα κατεβαίνεις? Από τη Σπλάντζαν έρχομαι και ψάχνω να βρω εσένα. Και τι καλά έχεις να μου πεις και να μου ομολογήσεις? Κακά, ψυχρά και ανάποδα και πικραμένα λόγια. Τον Κυριακούλη σκότωσαν, στις πλάτζες στα Κρογιάλι. Τον σκότωσαν οι Αραπιά, 10.000 Τούρκοι. Τον κλαίει όλοι οι Λάμαροι, τον κλαίνε οι Σουλιώτες. Τον κλαίει ο Μάρκος Μπότσαρης, ο πρώτος καπετάνιος. Σαν τ' άκουσε ο Πετρόμπεϊς, πολύ του κακοφάνει. Τρέχουν τα μάτια του βροχή και βαριά να στενάζει. Και στο Βαγγέλιο ορκίζεται, Τούρκο να μην αφήσει. Βέβαια, τα παιδιά συμμετέχουν, τα παιδιά το ζουνε, το βλέπουμε από τον παλμό που έχουν στις γιορτές μας και όταν λένε τα ποιηματά τους. Βέβαια, έχουμε τώρα 2 χρόνια λόγω της πανδημίας να κάνουμε τη γιορτή, αλλά είδα σήμερα που κάναμε αυτή τη μικρή αναβίωση, ήρθαν οι μαθητές 3ης Λυκείου που δεν είχαν τη δυνατότητα να παίξουν φέτος. Ήταν ιδιαίτερα συγκινημένοι.
Και εσείς βλέπω συγκινηθήκατε. Συγκινούμε και εγώ, ναι. Ψυχή του σώματος των αναβιωτών, η Ελένη Δρακουλάκου. Το Σώμα Απόδοσης Τιμών του Δήμου Ανατολικής Μάνης είναι μια ομάδα εθελοντών μανιατών που σκοπός τους είναι η αναβίωση της μανιάτικης ιστορίας, ώστε να αποκατασταθούν και τα πράγματα ότι η Ελληνική Επανάσταση ξεκίνησε 17 Μαρτίου από τη Μάνη. Η ίδια συμμετέχει στα κοινά του Δήμου Ανατολικής Μάνης. Είναι σημαντικό για την τοπική ιστορία και να ξαναπώ σε αυτό το σημείο ότι ερχόμαστε στο σήμερα μετά την 17η Μαρτίου με πολύ σημαντικές παρουσίες στον τόπο μας, με την πρόεδρο της Δημοκρατίας, την κυρία Κατερίνα Σακελαροπούλου, να δηλώνει ότι η έναρξη της Ελληνικής Επανάστασης ξεκινάει από τη Μάνη. Αυτό είναι το πιο σημαντικό από εμάς, για να αναγνωριστεί ότι όντως όλα ξεκίνησαν από αυτόν τον ευλογημένο τόπο. Υπάρχει διαφορά στον τρόπο που τιμάται σήμερα η επέτειος της Επανάστασης σε σχέση με το παρελθόν? Υπάρχει τεράστια διαφορά. Εγώ θυμάμαι όταν πήγαινα σχολείο, ερχόμαστε στην Αρεόπολη και ήταν λίγα άτομα, λίγα σχολεία και κάναμε μια παρέλαση, γινόταν η ομιλία στην κάτω πλατεία. Τώρα ο Δήμος φιλοξενεί πάνω από 3.000 άτομα, έρχονται από όλη την Ελλάδα, συλλόγοι, δήμοι και μας τιμούν με την παρουσία τους και εμείς με τη σειρά μας προσπαθούμε να τους τιμήσουμε στις δικές τους περιοχές. Κάλεσε όλους τους μανιάτες πολεμιστές για να δώσουν τον όρκο και άλλα να ξεκινήσουν για την Καλαμάτα. Μεγάλη φωτιά θα ανάψει, θα κάψει όλη την Τουρκιά. Μαζεύτηκαν εδώ όλοι οι καπεταναίοι της Μάνης. Να, φτάνουν. Ανά, οι καπετανάκηδες, οι κουμουδουράκηδες, ο Χριστέας και οι Δουράκηδες. Να και ο Πετρόπεης με τους Μαυρομιχαλαίους και τον Παπάφιο Τσάκα από το Κουσκούνι. Όσο οι μανιάτες συγκρούονται στη βέργα του Αλμυρού με τους Τούρκους, οι εμπροστοφυλακοί του Ιμπραήμ, οι Αιγύπτιοι, κάνουν αντιπερισπασμό. Στις 26 Ιουνίου του 1826, οι δρεπανηφόρες μανιάτισσες έγραψαν τη δική τους αιματοβαμμένη σελίδα στο βιβλίο των ηρώων. Στη μάχη του Δηρού απέκρουσαν την εχθρική επίθεση και νίκησαν ουσιαστικά τον στρατό του Ιμπραήμ.
Αυτό το σκουριασμένο τρεπάνι συμβολίζει την ηρωίδα Μανιάτισσα γυναίκα που στα τέλη του Ιουνίου του 1826 το χρησιμοποίησε και επετέθη εναντίον των Τουρκοαιγυπτίων που είχαν έρθει στο ακρογιάλι του Δηρού να ξεγελάσουν τους Μανιάτες, γιατί οι Μανιάτες πολεμάγανε στο Αρμυρό. Αλλά δεν ξέραν ότι πίσω υπάρχουν και γυναίκες που λέει άντρες γίνεται. Και τους επιτέθηκαν οι γυναίκες. Και τους επιτέθηκαν με τα δρεπάνια. Οι Μανιάτισσες με το μόνο τους όπλο το δρεπάνι κατάφεραν και σκότωσαν τον Τούρκο. Μέχρι και σήμερα λοιπόν οι Μανιάτισσες είναι πολύ ισχυρές σαν προσωπικότητες, γι' αυτό και συμμετέχουν στον αποδόση τιμών για να αποδώσουν και αυτοί με τον τρόπο τους τον φόρο τιμής προς τους ήρωες προγόνους μας. Στο ρήμο κλείσει του Δηρού λειτουργά ο πρώτος συγγελό και τα γράντα μυστήρια έβαστα στο κεφάλι του. Μα ξαφνά κι ανελπιστά τουρκή τον εκεί η γλώσσα τα χέρια να σηκώσε κι είπε και παντό δύναμε, κι είπε και παντό δύναμε τη μέρα τη σημερινή. Πώς έγινε η πρώτη επαφή με τα μυρολόγια? Αυτή τη γνώση την ακούω από τότε που γεννήθηκα. Μέχρι σήμερα ο μπαμπάς μου ήταν εκπαιδευτικός και συγγραφέας και ποιητής και μου είχε πει ορισμένα πράγματα, ειδικά για τα μυρολόγια της Μάνης. Υπήρξαν εποχή, λέει, τα χρόνια εκείνα που δεν τραγουδάγανε οι γυναίκες, μόνο μυρολογάγανε. Είχαν ξεχάσει τι είπα να πει τραγούδι. Ποιες ήταν οι μυρολογίστρες? Και οι μυρολογίστρες ήταν απλές γυναίκες που το στίχο τον βγάζανε εκείνη τη στιγμή. Υπήρχαν σπουδαίοι άντρες μυρολογητές, οι οποίοι έχουν εκλείψει και οι οποίοι είναι αθόρυβοι. Δεν μας έχουν μείνει μυρολόγια από πάρα πολύ παλιά. Υπάρχουν κάποιες καταγραφές από παλιούς ερευνητές από τη δεκαετία του 60 και του 70, οι οποίες έχουν ηχογραφήσει, αλλά δεν ήταν και εύκολο, γιατί το θεωρούσαν ιεροσυλία να καθίσεις να σου μυρολογήσει. Και είχε και αυτοσχεδιασμό. Αυτοσχεδιασμούς περισσότερο είναι από τη ζωή του νεκρού. Δηλαδή μπορεί και μέσα στα μυρολόγια να ακούγονταν αλήθειες και στη συνέχεια να γινόταν και μεγάλος καυγάς, γιατί βγαίνανε μυστικά των οικογενειών και ακούγοντάς μπορεί να ξεσπούσε και βεντέτα μετά με αφορμή ένα μυρολόγιο. Τα μυρολόγια είναι από στόμα σε στόμα. Δεν υπάρχουν γραμμένα. Ο πόνος όταν ο άντρας πέθαινε στον πόλεμο και το μυρολόγιο ήταν πιο έντονο από ότι από έναν που δεν πέθανε στον πόλεμο. Και η Μανιάτισσα περισσότερο μυρολογούσε και περισσότερο αν ήταν παιδί της, αδερφός της, γιατί η Μανιάτισσα τη μεγαλύτερη αγάπη είχε στον αδερφό. Σήμερα υπάρχουν μυρολογίστρες? Υπάρχουν ελάχιστες στη Μέσα Μάνη, προς το Γερολιμένα, Ψίο, Οχιά. Γενικώς όμως εκλείπει αυτή η συνήθεια, αυτό το έθιμο. Ναι, και τα τωρινά παιδιά όταν με ακούνε εμένα και μιλάω, μπορεί να γελάνε με διάφορες λέξεις που λέμε περίεργες. Αυτό όμως με στεναχωρεί πάρα πολύ, γιατί χάνουμε την ιστορία μας σιγά σιγά. Φόρεσα στη χρυσή στολή και ζω στην αμάκρη σπαϊδί και διαΐσα στην κατουγή καπεταναίοι και αρχηγοί, καπεταναίοι και αρχηγοί, γιατί σχελάστη λευτεϊρά. Απευθύνεται η μυρολογίστρα, συγγένισσα της Μαυρομιχαλιάνιζας,
της γυναίκας του Πέτρου Μαυρομιχάλη, του γνωστού μας Πετρόμπεϊ, και της λέει για τα γεγονότα, τα ιστορικά όλα. Το μυρολόι συνοψίζει την ιστορία της οικογένειας Μαυρομιχάλη. Τα λόγια είναι πραγματικά συγκλονιστικά. Γιατί τη γυναίκα του Πετρόμπεϊ τη λέγανε Μαυρομιχαλιάνιζα. Οι γυναίκες στη Μάνη χάνουμε το όνομά μας. Είμαστε η Πετρού, η Περικλού, η Γιώργαινα, η Πότενα. Η Μάνη είναι μητρογονική, το λέει και το όνομά της. Η Μάνη. Οι γυναίκες έχουν το πρόσταγμα στη Μάνη. Είναι ο σεβασμός προς τη μάνα, μητέρα, γυναίκα, αδερφή που αποδίδουν οι άντρες σε αυτόν τον τόπο. Η σύγχρονη Μανιάτισσα ποια χαρακτηριστικά έχει που τη διαφοροποιούν και από τις παλαιές Μανιάτισσες αλλά και από τις κατοίκους της υπόλοιπης Ελλάδας? Δεν θεωρώ ότι τις διαφοροποιούν από τις παλαιές Μανιάτισσες. Είναι και τώρα ισχυρές προσωπικότητες οι ίδιες. Φροντίζουν την οικογένειά τους, δουλεύουν σκληρά, ανταπεξέλθονται στις υποχρεώσεις τους και συμμετέχουν και στις δράσεις της κοινωνίας μας. Αντί για δέντρα, λένε πως στη Μάνη φυτρώνουν πυργόσπιτα. Το σκληρό και ανέκφραστο τοπίο της Μάνης βρίσκει την ιδανική του έκφραση στα λιτά κτίσματα που δεσπόζουν σε όλους τους οικισμούς. Σε τι αποσκοπούσε η ιδιαίτερη αρχιτεκτονική τους? Στην προστασία της οικογένειας που τα ύψωνε, αλλά και σε επίδειξη δύναμης, πλούτου, κοινωνικής καταξίωσης. Το πυργόσπιτο Αραπάκι στη Χαριά είναι ένα παλαιό αμυντικό οχυρό συγκρότημα. Έχει κηρυχθεί ως διατηρηταίο βυζαντινό μνημείο από το Υπουργείο Πολιτισμού και λειτουργεί σήμερα ως ξενοδοχειακή μονάδα. Η οικογένεια Αραπάκι ήταν μια από τις σημαντικές οικογένειες εδώ στην περιοχή. Ο πρόπροπάπος μας, Ηλίας Αραπάκης, ιατροχειρουργός, συμμετείχε στον αγώνα του 21. Στην Επανάσταση συνέβαλαν σημαντικά και οι απόγονοί του, επίσης γιατροί στην πλειοψηφία τους. Μια ιδιαίτερη περίπτωση στην οικογένεια ήταν ο Πετρούλης Αραπάκης, ο περίφημος θαλασσοπόρος. Αυτός ήταν πολύ ανήσυχο πνεύμα. Το 1897 είναι ο πρώτος που μπήκε στα σπήλαια του Δηρού με ένα λιχνάρι και έρποντας καμιά 150 μέτρα βρήκε τη μεγάλη σάλα με τους σταλακτίτες και έγραψε το όνομά του στο πιο απομακρυσμένο σημείο μέσα στα σπήλαια. Την 3η Μαΐου του έτους 1910 απέπλευσεν μετά του συντρόφου του και φίλου του Άγγλου ναυτικού Τζον Μπλάιθ εκ της Δυτικής Αυστραλίας, επιβαίνων του μικρού ιστιοφόρου Πανδώρα δια να πραγματοποιήσει των γύρων του κόσμου. Ποια η ιστορία του οικιστικού συγκροτήματος? Έχει ιστορία πάνω από 200 χρόνια. Στην απόβαση του Ιμπραήμ το 1926 στον κόλπο του Δηρού, το κανόνι από την οροφή και αυτού του πύργου και του διπλανού χτύπαγε υποβοηθώντας όλη την άμυνα της περιοχής. Στη Μάνη κάθε οικογένεια και ιδιαίτερα οι ισχυρές οικογένειες είχαν τη δικιά τους οικονομία. Ο τόπος ήταν φτωχός, το βιός ας πούμε μικρό και οι φυσικοί πόροι. Και έτσι κάθε οικογένεια φρόντιζε να αποκτήσει τα προστοζήν και να τα περιφρουρήσει. Και να είναι αυτάρκης. Ακριβώς. Κατά συνέπεια λοιπόν οι οικογένειες συνήθως και αυτά τα συγκροτήματα περιλαμβάνουν τα σπίτια στα οποία έμενε η οικογένεια, τα οποία και με την πάρο του χρόνου μεγαλώνοντας η οικογένεια προστιθέτονταν και άλλα στη σειρά. Και περιλάμβανε και κάποιες στο συγκεκριμένο εδώ βασικές λειτουργίες, όπως ήταν ο μήλος, στον οποίο βρισκόμαστε εδώ, το λιοτρίδι και ο πύργος. Πύργο δεν είχαν όλες οι οικογένειες, είχαν οι πιο ισχυρές. Και η ισχυρή θεωρούνταν μια οικογένεια στη Μάνη, αναλόγως πόσα αρσενικά είχε, πόσα ντουφέκια δηλαδή, και από τι σόι ήταν, από τι γενιά ας πούμε. Τούτη εδώ ήταν μια οικογένεια, όπως σας είπα και πριν, έτσι, αξιόλογη, με κύρος στην περιοχή και με πολλά ντουφέκια. Ως εκ τούτου και είχε τον πύργο, ο οποίος πύργος είναι 16 μέτρα ψηλός, έχει 4 πατώματα και χρησιμοποιείται σαν αμυντικός και πολεμικός πύργος απέναντι σε εχθρικές επιθέσεις, αλλά και στις μεταξύ τους έρηδες, γιατί τέτοια πράγματα γνωστών υπήρχαν στη Μάνη. Εδώ ήταν μήλος που στεκόμαστε τώρα. Υπήρχαν 2 τεράστιες μιλόπετρες σε αυτό το σημείο και ένα ξύλο σε αυτή τη θέση. Ξύλο γίνανε γύρω-γύρω το μουλάρι και αλέθανε το στάρι και κάνανε το αλεύρι. Αυτό εδώ είναι το ισόγειο του πύργου, όπως είπαμε, στο οποίο στο κατώ είχαν τα ζώα, για να πάμε παραπάνω βγαίνανε απ' έξω. Η μεταμόρφωση του οικιστικού συγκροτήματος σε ξενώνα
άρχισε γύρω στο 1990. Οι ιδιοκτήτες, ως μηχανικοί, εργάστηκαν πυρετωδώς στο έργο. Οι εργασίες στα αναστήλωση είναι πάρα πολύ δύσκολες και πάρα πολύ οικονομικά δαπανηρές. Τέλος πάντων, καταφέραμε και πετύχαμε αυτό το αποτέλεσμα με πολύ μεγάλο μεράκι και σεβασμό στην παράδοση, γιατί πιστεύω ότι αυτό είναι το κύριο για την περιοχή. Δηλαδή αυτό που κάνανε οι άλλοι με μεγάλη λαϊκή σοφία και σιγά σιγά κτλ. Να το διατηρήσεις, να το αναπαράξεις, να κρατήσεις αυτές τις μορφές χωρίς να παραβιάζεις αυτό που βρήκες, ας πούμε, κάνοντάς το μια σύγχρονη κατοικία. Ποιες οι εντυπώσεις των επισκεπτών? Εντάξει, οι επισκέπτες όταν βλέπουν αυτά τα λένε και οι ξένοι και οι Έλληνες. Και γενικότερα θέλω να πω ότι η Μάνη είναι ένα ζωντανό μουσείο. Αν την περίοδο της Επανάστασης ο μόνιμος πληθυσμός στη Μάνη αριθμούσε 50.000, σήμερα στον τόπο κατοικούν περίπου 20.000. Έχει μειωθεί ο πληθυσμός διότι η Μάνη, εντάξει, είναι ένας άγωνος τόπος και τα χρόνια από το 1960 και μετά μέχρι το 1990 μετακινήθηκε ο πληθυσμός εδώ προς την Αττική. Στην Αττική, στο λεκανοπέδιο Αττικής, προσωπική μου άποψη είναι ότι οι Μανιάτες είναι περίπου 250 με 300.000. Τώρα πιστεύω ότι έχουν αρχίσει και γυρνάνε. Υπάρχει ανάσχεση. Υπάρχει ανάσχεση, φτιάχνουν τα σπίτια τους, οι νέοι μένουν εδώ, αρχίζουν και βρίσκουν και δουλειές στο τουρισμό και στη γεωργία, στην οικοδομή. Και υπάρχει μια τάση και να κατανοήσουν την ανάγκη να διαφυλαχθεί, ας πούμε, ο χαρακτήρας της περιοχής και να δουλέψουν εδώ πέρα. Θεωρώ ότι στη Μάνη κανείς μπορεί να περάσει μια ζωή ευχάριστη. Δεν έχει τα περιθώρια, τις συνθήκες να γίνεις πάμπλουτος, αλλά όταν θέλεις να εργαστείς δεν αντιμετωπίζεις κανένα πρόβλημα διαβίωσης. Ζεις μια ευχάριστη ζωή. Αντιλαμβάνονται άραγε τόσο οι επισκέπτες όσο και οι ντόπιοι το ιστορικό βάρος που φέρει η περιοχή? Δεν είμαι τόσο σίγουρη πόσο πολύ ξέρουν το ιστορικό βάρος, έτσι, και την ιστορία οι ξένοι. Οι ντόπιοι γενικά το ξέρουν, αλλά πιστεύω ότι χρειάζεται ένα ανέβασμα και του επίπεδου του ανθρώπινου δυναμικού της περιοχής. Δηλαδή, εδώ στην περιοχή έρχονται επισκέπτες, τουρισμός ενός υψηλού επίπεδου γενικά. Και Έλληνες και ξένοι. Εγώ θα του έλεγα πως μπορεί να έρθει εδώ για να απολαύσει το τοπίο και το όμορφο κλίμα που έχουμε και να δει την πετρόχτιστη περιοχή, μαθαίνοντας και την ιστορία. Είστε περήφανοι που είστε Μανιάτες? Εγώ είμαι πολύ περήφανος. Θεωρώ πως η περιοχή μας είναι πολύ όμορφη και οι πρόγονοι μας πάλεψαν για να βρισκόμαστε εμείς εδώ και να εκφράζουμε τη γνώμη μας ελεύθερα. Και εγώ είμαι πάρα πολύ περήφανη που είμαι Μανιάτισσα, γιατί κάθε πρωί που ξυπνάω ξέρω ότι πατάω σε έναν ιερό τόπο. Ταμπουρωμένοι στις απότομες πλαγιές του νότιου Ταϊγέτου, οι Μανιάτες βρίσκονταν διαρκώς έτοιμοι να ξεχυθούν στη μάχη. Αυτόνομοι, ανδρείοι, μα πάνω απ' όλα παθιασμένοι για την ελευθερία. Αυτές οι καρδιές δεν βολεύονται παρά μόνο στο δίκαιο.